Επί της ουσίας αυτού που είπε ο Μιχάλης ο Κοπηδάκης, εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα, Μιχάλη. Εάν πρέπει να πάρω θέση για κάποιο θέμα και το οποίο καμιά φορά συνήθως είναι επίγον και πω με συγχωρείτε πάω να μελετήσω τη βιβλιογραφία, θα επιστρέψω μετά από μία πενταετία και θα σας πω την άποψή μου, στη Σεμπρένιτσα, ας πούμε. Καταλαβαίνεις ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Λοιπόν, κάπου πρέπει να υπάρχει μία χρυσή τομή. Από τη μια μεριά, αυτοί που ξέρουν και έχουν τα κοιτάπια και τις βιβλιογραφίες και τις γνώσεις, να μιλάνε, γιατί δεν μιλάνε. Ξέρω πάρα πολλούς ιστορικούς που όταν τους λέω «Μα αυτό το θέμα είναι σκάνδαλο», «Ναι, βέβαια είναι», «Γιατί δεν το γράφετε», «Άσε ρε παιδί μου, τώρα θες να μπλέξω εγώ». Λοιπόν, από τη μια μεριά λοιπόν οι ακαδημαϊκοί να είναι τολμηρότεροι, διότι δεν είναι και διότι πολλοί εξ αυτών είναι la trahison de Clerc που είχε πει. Ναι, είναι η προδοσία των υπαλλήλων. Και από την άλλη μεριά συμφωνώ οι διανοούμενοι, οι μαχόμενοι διανοούμενοι να προσπαθούν να είναι πιο τεκμηριωμένοι. Αλλά όταν γίνεται το κακό, δεν μπορείς να πεις μια στιγμή να βρω βιβλιογραφία. Για τη Σρεμπρένιτσα. Κυρία. Θα ήθελα να σταθώ σε μια πολύ σημαντική φράση που άκουσα απόψε. Να σηκώσεις τη φωνή σου για έναν μόνο άνθρωπο που απειλείται η υπόλοιψή του, η ψυχική του ισορροπία, για έναν μόνο άνθρωπο. Είναι πολύ σημαντικό για μένα να βρει κανείς το θάρρος σήμερα, ώστε να υποστεί το κόστος και να σηκώσει τη φωνή του. Έχω μια αντίρρηση εδώ βέβαια, ότι δεν αρκεί να σηκώσει κανείς τη φωνή του, να υψώσει τη φωνή του, να υποστηρίξει, να υπερασπιστεί. Και έχω ένα παράδειγμα από τις ειδήσεις από κάποιο ευρωβουλευτή που κάποια στιγμή σε μια διαδήλωση Κούρδων άνοιξε την πόρτα του αυτοκινήτου και έσωσε. Περισσότερο βέβαια είναι η πράξη, είναι η δράση, είναι η ενέργεια. Ίσως να είναι και η σιωπηρή στάση, να μην είναι μόνο η φωνή. Αλλά αυτό το για ένα μόνο άνθρωπο που απειλείται, νομίζω είναι η ουσία. Γιατί αυτός που συμπαραστέκεται, αυτός που αγκαλιάζει, αυτός που περιθάλπτει αυτόν τον έναν άνθρωπο, σημαίνει ότι συμπαραστέκεται, περιθάλπτει και αγκαλιάζει την ομάδα των ανθρώπων, το σύνολο των ανθρώπων που κινδυνεύουν πίσω από αυτόν. Και σήμερα τα παραδείγματα, γιατί και η χώρα μας είναι σε ένα γεωγραφικό σημείο κέριο, είναι πάρα πολλά. Έχουμε όλοι βιώσει το τι σημαίνει να έχουν ανάγκη άνθρωποι από υποστήριξη. Θα ήθελα να ρωτήσω, τι περιμένει αυτός που απειλείται? Περιμένει τη φωνή, περιμένει τη δράση? Ποιο είναι το κόστος που πληρώνει? Και ένα άλλο θέμα θα ήθελα να θίξω εδώ. Γίνονται έρευνες, πάρα πολλές έρευνες, βασισμένες σε βιβλιογραφίες, με ένα εμπειρικό κομμάτι. Αυτή η σωρία των ερευνών έχει ένα αντίκρισμα στη σημερινή, ένα νόημα, ένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Έρευνα για την έρευνα, βιβλιογραφία, ποια είναι η πηγή του ενδιαφέροντος, ποια είναι η ουσία, ποια σχέση έχει με τη συμπαράσταση, με αυτό που λέμε να σηκώσει κανείς τη φωνή του, να δείξει ότι αυτό το αποτέλεσμα έχει και ένα αντίκτυπο ουσίας. Ποιες ήταν δικιά σου η φράση, σκέψου. Οι δικές μου τοποθετήσεις όλες ήταν... τα εξέδωσε όλα αυτά. Δηλαδή, εγώ ήθελα να πω στην αρχή γιατί είπα εντάξει, βγάζουμε αυτά τα κείμενα που όλα είχαν γραφεί, είχαν δημοσιευτεί πιο μπροστά, τα βγάζουμε σε ένα βιβλίο. Άρα δηλαδή λιγάκι ερμήνευα την δική μου συμπεριφορά, τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Τώρα ακούω βέβαια μία σειρά από πράγματα που πρέπει να πω ότι με βάζουν σε σκέψεις. Ορισμένα μπορώ να τα απαντήσω όμως αμέσως. Ενώ ξέρω ότι καλύτερα θα ήταν να κάνει κανείς ότι τώρα τα σκέφτεται, θα τα σκεφτώ αργότερα και θα τα απαντήσω. Παραδείγματος χάρη, αν τυχόν μπορώ να έχω άποψη και γρήγορα κιόλας για μια σειρά από θέματα. Να πω μέχρι πού συμφωνώ με τον κύριο Κοπηδάκη. Διαφωνώ με τους ανθρώπους οι οποίοι για κάθε θέμα έχουν άποψη. Μόνο και μόνο επειδή είναι καθηγητές πανεπιστημίου, επειδή είναι γνωστοί, επειδή.
όποιος το κάνει αυτό το πράγμα, τότε όχι απλώς δεν κάνει αυτό που θα πρέπει να προσδοκεί κανείς από ένα διανοούμενο, αλλά κάνει ακόμη κάτι χειρότερο. Δηλαδή μπορεί να παρασύρει ανθρώπους σε απόψεις οι οποίες δεν είναι τεκμηριωμένες, δεν τις έχει σκεφτεί καλά, δεν είναι η θέση του στην πραγματικότητα και πολλοί μπορεί να τον ακολουθήσουν λέγοντας ότι με αυτός τα ξέρει αυτά τα πράγματα. Άρα ότι χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος που γράφει, και που γράφει ενώ και στην εφημερίδα, ως διανοούμενος που λέει όμως εντάξει εγώ γράφω το άρθρο μου εκεί πέρα, πρέπει τα πράγματα που γράφει να τα ξέρει, το θεωρώ σε ένα αυτονόητο πράγμα. Από εκεί πέρα θεωρώ όμως ότι επιστήμονες οι οποίοι πράγματι έχουν ασχοληθεί με κάποια πράγματα για πάρα πολλά χρόνια, ότι κανονικά πρέπει να έχουν την ικανότητα, το πρέπει δεν είναι πρέπει να το κάνουν, ενώ το πιο πιθανό από όλα θα είναι ότι θα πρέπει να το έχουν συσχετίσει κιόλας με καθημερινά θέματα της ζωής με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να τοποθετούνται συχνά σε μία σειρά από πράγματα. Συχνά δεν είναι καν υπόθεση επιστήμονα. Δηλαδή η δική μου διαφωνία με τον Νίκο τον Δήμου και τον Θανάση τον Τριαρίδη για το αν τυχόν καλός ο Ντέιβιτ Ήρβινγκ διώκεται ή κακός, δεν είναι αποτέλεσμα επιστημονικής γνώσης. Είναι επιστημονικής γνώσης μόνο προς το κομματάκι που εγώ το είπα πολύ επιγραμματικά λέγοντας γνωρίζω ότι έγινε ολοκαύτωμα. Και από τη στιγμή που γνωρίζω ποια είναι η θέση μου, αλλά από εκεί και πέρα κρίνω λοιπόν, του να λογοκρίνω ένα πράγμα γενικώς απαγορεύεται ή υπάρχουν περιπτώσεις που μπορώ να το κάνω. Αυτό είναι. Εκεί βγαίνω και λέω αυτή είναι η άποψή μου ως Γιώργου Τσιάκαλου. Όχι ως Γιώργου Τσιάκαλου, καθηγητή πανεπιστημίου, διδάκτορα τον τάδε αυτόν, κοσμήτωρα της σχολής και όλα αυτά τα πράγματα. Ως Γιώργου Τσιάκαλου είναι. Που έχει μια συγκεκριμένη άποψη. Τώρα υπάρχει βεβαίως ένας άνθρωπος που λέει ότι έτσι κρίνω, αυτή είναι η θέση μου και κρίνομαι για αυτή τη θέση. Οποιονδήποτε. Μην νομίζετε ότι δεν ήξερα τι έκανα. Αυτό λέω εκείνη τη στιγμή. Λέω ότι βεβαίως ξέρω ότι λογοκρίνω. Και σας το δηλώνω ότι ξέρω ότι λογοκρίνω. Και σας λέω για ποιο λόγο λογοκρίνω εδώ πέρα και βεβαίως εκείνη τη στιγμή κρίνομαι με τον ίδιο τρόπο που κρίνω τους άλλους. Προσωπικά θεωρώ ότι είμαστε πολύ συχνότερα υποχρεωμένοι να κάνουμε αυτό το πράγμα, να λέμε δηλαδή είναι μια συγκεκριμένη υπόθεση όπου θέλω να δω αν ισχύει αυτό ή εκείνο. Πολύ συχνότερα από ό,τι επιτρέπουμε στον εαυτό μας, όπου συνήθως τα λέμε γενικώς. Αυτό είναι ένας πόλεμος. Πόλεμος είναι κάτι το κακό, συνεπώς είμαι εναντίον. Αυτό είναι ένα δικαστήριο. Τα δικαστήρια είναι τα δικαστήρια των νικητών. Συνεπώς είμαι εναντίον. Επειδή συνήθως με τους νικημένους ήμουνα, με εξαίρεση το μεγάλο αντιφασιστικό αγώνα ενός στην ιστορία. Άρα αυτό ήθελα να πω πρωτήτερα. Τώρα μέχρι που φτάνει, που έγινε πρωτήτερα η ερώτηση. Κοιτάξτε, πάλι ήταν από την πλευρά του ανθρώπου που γράφει. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είχε σχέση με εκείνο που είχε πει στην αρχή κάποιος κύριος, στην πρώτη ερώτηση κιόλας. Θεωρώ ότι σήμερα, επειδή τα πράγματα είναι πολύ εύκολα, επειδή μπορεί να λες τα πάντα και να μην διώκεσαι, σε αντίθεση με αυτό που συνέβαινε πριν από 40-50 χρόνια. Σήμερα, εκεί που παίζεται το μεγάλο παιχνίδι, είναι τυχόν και αντιλαμβανόμαστε ότι μέσα σε αυτές τις συνθήκες πολύ συχνά άνθρωποι νιώθουν ότι είναι εντελώς απροστάτευτοι. Νιώθουν την ανάγκη να ακούσουν μια φωνή που λέει «Εγώ σε καταλαβαίνω και είμαι στο πλευρό σου». Αυτό το πράγμα. Είναι πολύ δύσκολο. Άλλωστε δεν είναι τυχαία μια σειρά από φαινόμενα που υπάρχουν. Δεν είναι τυχαία καθόλου το ότι τελικά υπάρχουν τηλεοπτικοί εισαγγελείς οι οποίοι αναλαμβάνουν αυτό το καθήκον με το δικό τους τρόπο. Είναι ακριβώς γιατί πολλοί άνθρωποι νιώθουν ότι είναι στον αέρα. Και πολλοί από τους διανοούμενους θεωρούν ότι μόνο για πολύ σημαντικά πράγματα θα πρέπει να μιλήσουν και όπου τα σημαντικά πράγματα είναι αυτά που αφορούν πάρα πολύ κόσμο. Αυτά που έχουν σχέση με μερίσεις κυρίαρχων και άρα αντιρρήσεις εκείνων των κυρίαρχων. Αλλά υπάρχουν και πολύ καθημερινότερα πράγματα. Δεν ξέρω αν η λέξη σε αυτή την περίπτωση δεν είναι κιόλας μια συμπεριφορά. Είναι συμπεριφορά. Μία φράση